Να μπει ο Δήμαρχος με τον Πρόεδρο στον Δήμαρχο. Ναι. Καλημέρα. Είστε καλά. Καλώς ορίσατε. Πού είναι η κυρία που... Κύριε Δήμαρχε, είναι ο Πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου. Χαίρομαι πολύ. Καλημέρα. Καλημέρα, καλώς ορίσατε. Είστε καλά. Δώστε τον Θεό. Καλώς ορίσατε. Λίγο. Λίγη προσοχή από την καρδιά μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λίνα. Τι να πω. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Благодаря ми да сме живи и здрави. Άντε λίγο. Χριστό. Αυτό, λοιπόν, έχω και εγώ να του δώσω κάποια δωράκια, τα οποία είναι δύο εκλεκτά κρασιά της Γουμέντσας, είναι πιστοποιημένα κρασιά, ένα γλυκό τοπικό και επίσης τραχανάς τοπικός εδώ. Нашето локално трано. Είναι και η εφημερίδα, ένα έντυπο το οποίο εκδίδουμε κάθε 3 μήνες για ενημέρωση των δημοτών. Και επίσης ένα βιβλίο το οποίο έχουμε εκδώσει με την Εταιρεία Μακεδονικών Σπουδών, ο Δήμος Παιωνίας, σε συνεργασία με την Εταιρεία Μακεδονικών Σπουδών. Нашата община Пеония во соработка со Македонско съучилище издаде. Και αναφέρεται στους Βαλκανικούς πολέμους το 1912 και 1913. Η Οσλομποτζένη και την επαλευθέρωση. Να είστε καλά, να είστε καλά. Λοιπόν, να καθίσουμε λίγο. Μαράς είναι πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου. Значи Боя Аце, вашиот колега, председател на Совет. И сте си надърфи. Мето Кирио Александри сте си надърфи. Оди Космос πρόεδρος Δημοτικού Συμβουλίου. Ωραία. Πολύ ωραία. Έτσι. Να μην τους τα πάρω μια καραγιό, να μην τους πάρω μέρος, επειδή όταν είδα στην εφημερίδα λέει κάτι όμοιο με το περπάτημα Σαμαράς Μέρκελ. Και λέω συγγνώμη, ποιος είναι Μέρκελ, εγώ? Είπα το χτένισμα για αυτή, Από το χτένισμα, ακριβώς. Ίσως από τη δυναμικότητα που βγάζεις έτσι. Аз много лично го сватих. Знаех дека се однеса бе суштински на нивната прошетка, али направих една шала, во смисла викам, добро Коста, ама јас сум лично толку на Меркел. Само јас сум женско на наслик. Πώς πάει, άρχισε ο προεκλογικός αγώνας και τι γίνεται? Што се случува? Почнали малку веќе предизборните активности. Официјално не е почнала, ама не се ни прознадали цело време. Πρέπει να πω ότι δεν έχουν αρχίσει ακόμα, αλλά πάλι το σας πω ότι δεν έχουμε σταματήσει ούτε. Δηλαδή, Αυτό δεν σταματάει, έτσι. Δεν σταματάει λίγο. Вчера бях малко в една директна емисия в националната телевизия. Ήμουνα χθες σε μια απευθείας σύνδεση στην εθνική τηλεόραση. И във връзка с Денят на дървата. Μιλήσαμε για την ημέρα του δέντρου που πέρασε προηγούμενη εβδομάδα. Заедно с един гражданска мислени лидерства.
Με τον Χρήστο, το φυτέψαμε το δώρο σας, δηλαδή τα δέντρα της ελιές ήτανε. Είναι συμβολικό, έτσι. Ή ότι pokažeš, na primjer, kako trebaš susjeti da žive. Και χθες το είπα, ότι δείξαμε ένα μεγάλο δράμα. Δώσαμε στην πραγματικότητα ένα παραδείγματος χάρη πώς πρέπει γειτονικά δημαρχία, πόλεις να συνεργάζονται, να ζήσουν μαζί. Και έλεγα ότι μπορούν και πρέπει να αγαπούν έναν τον άλλον, να κάνουν μεγάλη προσοχή στα αισθήματα και του άλλου και να συνεργάζουν ελεύθερα και άλλα. Έτσι πρέπει και έτσι θα κάνουμε. Τάκα πρέπει, αλλά τάκα και πρέπει. Άλλωστε, και θα τα πούμε και λίγο μέσα, που ετοιμάζουμε αυτό το πρόγραμμα που απερίφθη, το διασυνοριακό που αφορά την αξιοποίηση της κήτης του αξιού, θα το ξαναυποβάλουμε. Και θα το διεκδικήσουμε πιο πιεστικά, να μπορέσουμε να τα πούμε. Αλλά θα τα πούμε μέσα περισσότερες λεπτομέρειες. Και εμείς θα το βάζουμε τώρα πάλι στην προαιρετική λίστα για να μπορούμε να το κάνουμε. Αν θέλετε να πάμε με τις αντιπροσωπείες μέσα στην αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου. Μια χειραψία δεν προσθέτω να πέσει λίγο. Όλοι ελάτε. Δεν πειράζει, εμείς κάναμε δύο δροφίτες. Χρήστο επίτηδες το λέει για να σε πειράξει. Ο Τάκης ο Κουλίνας, πού είναι η κοπέλα, πού είναι? Δίλα. Δεν μπορώ να το έχει ένα παλιό γνώριμο τον κύριο. Ο κύριος Κουλίνας είναι αντιδήμαρχος έργων του Δήμου. Значи, господинът е заменик градоначалник за явни работи на Και είναι общината. ο πρώην δήμαρχος Πολυκάστρου, όταν το Πολυκάστρου ήταν ανεξάρτητος И δήμος. предходниот градоначалник на Για Поликастро, δύο кога θητείες, δύο Поликастро беше τετραετίες. самостојна општина, во два периода, во два мандата од 4 Δήμαρχος години. Πολυκάστρου εδώ. Четири изкуства. Οπότε, Εσείς έχετε, λέει ο Δήμαρχος μας, μεγάλη εμπειρία. ακριβώς. Δηλαδή, περάσατε πολλά χρόνια στους Πάρα πολλά. Ακριβώς. 34 χρόνια. 34 години su Από ova το работа. σύμβουλος μέχρι σήμερα. Ωραία. Πάμε στην αίθουσα. Κάτσε να το φίλο μου τον κύριο.